Εντάξει, λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τι έγινε τώρα. Αυτό ο Ριμπολόβλεφ, πόσο διάλογο το λένε, είναι λίγο ρε παιδί μου περίεργο. Δηλαδή θέλει να κάνει διάφορα πράγματα, να κάνει διάφορα πάρτι κτλ. Έκανε το καλοκαίρι και διάφορα περίεργα. Είναι λίγο κεντρικό, ναι. Αυτό τι έκανε, έκανε ένα αρχαιοελληνικό πάρτι κάποια στιγμή και φώναξε διάφορους τύπους να φορέσουν χιτώνες, κλάδους ελιάς κτλ. Και να κάνουν ένα αρχαιοελληνικό πάρτι. Συγγνώμη, ήταν αυτό που τραγούδισε ο Καραφώτης? Όχι, ένα άλλο. Γιατί άμα ήταν ο Καραφώτης αρχαιοελληνικό. Όχι. Και προσέφερε σε έναν κλαριντζή, το λέω σωστά, στον κύριο Βαγγέλη Μάτσια 50.000 ευρώ, παρακαλώ πάρα πολύ, για να βάλει χιτώνα κτλ. Και να πάει να παίξει στο Σκορπιό κλαρίνο. Λοιπόν, δεν πήγε αυτός. Θέλετε να μάθουμε γιατί? Γιατί δεν πήγε? Μας το πει ο και έχασε 50.000 ευρώ. Κύριε Μάτσια, καλημέρα. Γεια! Καλημέρα ξανά. Πετάγεται η Λάουρα, δεν μπορούμε να αποχωριστούμε. Τι έγινε ρε Λάουρα? Τι έγινε? Ναι. Τι? Όλα καλά, λέω καλά, όλα καλά. Όλα καλά. Φύγαμε από το προηγούμενο μέρος, αλλάξαμε τσακ, πάμε άλλο μέρος, τύπου σαν super heroes, τύπου city hopping. Και έχω δίπλα μου τον Βαγγέλη τον Κλαριτζή, ο οποίος έχει αυτή την ενδιαφέρουσα... Τον Βαγγέλη τον Κλαριτζή. Είναι στο κλαρί πάνω. Το κλαριτζή, το κλαρίνο. Γεια σας, καλωσορίσατε. Κλαρινίστας, αυτό. Λοιπόν, ο οποίος έχει αυτή την ενδιαφέρουσα ιστορία, λοιπόν, όπως έχεις πει, Γιώργο. Γιατί δεν πήγες? Γιατί δεν πήγα? Πρώτο, Γιώργο, Φέη. Γεια σου Βαγγέλη. Καλημέρα, είστε καλά? Καλά είμαστε, μια χαρά, τέλεια. Καλή τύχη σας εύχομαι. Σε ευχαριστώ. Να σας πάνε όλα καλά, να ασκήσετε. Να είμαστε καλά, να περνάμε καλά. Για τα καλά σου λόγια. Μακάρι να έχω καλό ποδαρικό, ξέρω εγώ τώρα έτσι. Λέω ευχαριστούμε γιατί ξέρω ότι τον Βαγγέλη τον θέλανε πολλές εκπομπές και επειδή μας αγαπάει να μαζί. Βαγγέλη, πες μου κάτι τώρα, σου έδωσε όντως 50.000 ο Ριμπολόβλεφ? Μαζί σας, ναι, τώρα στα λεφτά ναι. Μου είπε αυτά τα λεφτά. Πώς έγινε η πρόταση, σε πήρε κάποιος τηλέφωνο, πες μας ακριβώς. Με πήραν τηλέφωνο. Ποιος? Μου λένε, δεν ξέρω πίσω από το τηλέφωνο ποιος είναι καν, δεν ρώτησα γιατί είχαν χωθεί μόλις άκουσα αυτό. Ότι με πήραν από το Ρώσο. Ναι. Μου λένε τόσα λεφτά να έρθεις να παίξεις στο νησί. Στην αρχή λέω ναι, εντάξει, γιατί να μην έρθω. Κλαρίνο, πώς θα έρθω. Μετά μου λένε περίμενε Βαγγελάκη, μου λένε για να έρθεις πρέπει να ντυθείς με χλαμίδες. Εκεί οι χλαμίδες είναι οι αρχαίοι Έλληνες που την χλαμίδες, ναι, αρχαιοελληνική χλαμίδα. Τι είναι αυτό, σε τιμάει αυτό? Δεν με τιμάει, την Ελλάδα δεν την τιμάει γιατί πρώτον στην Ελλάδα δεν είχαμε κλαρίνα στην αρχαία Ελλάδα. Ναι. Είχαμε χόρδα. Κάνεις έναν άλλο συνδυασμό, είσαι πρωτότυπος. Τι λες, και μετά θα είμαστε στην Ανίτα Πάνια, ο Κατέλης, ο Κάτμαν και ο Μάτσας. Δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Οπότε τι έκανες? Είπες όχι για αυτό το λόγο? Του είπα όχι, ναι, του λέω φίλε μου άμα θες να έρθω με το σακάκι μου, την πουκαμισιά μου να παίξουμε εκεί. Ναι, και δεν το θέλαν έτσι, δεν το δέχτηκα. Δεν ήθελες δηλαδή να παίξεις το παιχνίδι του? Να παίξεις αυτό το σκέτς, γιατί ουσιαστικά το είχε φτιάξει μες στο μυαλό του κάπως και έπρεπε εκεί να κάνετε τις μαριονέτες. Περίμενε τώρα, με φαντάζεσαι τώρα με δεις με τη φούστα αυτή? Ναι, αλλά... Για πες μου. Ωραία, το καταλαβαίνω. Δεν είναι, όχι, φαντάσου το όπως με βλέπεις τώρα. Δεν είναι θέμα ενδυμασίας. Από ό,τι καταλαβαίνω είναι θέμα αξιοπρέπειας και αισθάνθηκες ότι θα έπρεπε εκεί να κάνεις το καραγκιόζάκο για να γελάσει ο κύριος Πλούσιος. Όχι μόνο για εμένα, όχι μόνο για εμένα και για την Ελλάδα. Το θεώρησες ντροπή και για την Ελλάδα και για σένα. Από την άλλη, ξεφτυλίσω και την Ελλάδα, ξεφτυλίσω και το όργανο που κρατάω. Δεν τα 50.000 είναι πολλά. Ρε Βαγγέλη, τα 50.000 έχεις τόσα πολλά λεφτά? Όχι, δεν έχω καθόλου, πίστεψέ με. Ό,τι παίρνω το δίνω. Σε γυναίκες, σε κόβουνε το χαλά σε γυναίκες εσένα? Καλά τα πάμε. Λοιπόν, κοίτα, είμαι 25 χρονών. Είναι πολλά τα 50.000 ρε Βαγγέλη, δεν λες εύκολα όχι. Πολλά θα έπαιρνε ένα αμάξι, ένα Mercedes πάντα. Να, τελείωσαν. Είναι πολύ η φόρη αυτό. Πολύ η φόρη, Θα έπαιρνε ένα τσίκο ετσέντο. Έμαθες αν τελικά πήγε φόρεσε άλλος κλαμίδα και πήρε τα λεφτά? Δεν έμαθα, όχι. Έμαθα ότι έκανε το πάρτι, αλλά δεν ξέρω αν πήραν κλαρίνα. Αλλά σκέφτηκα ότι είμαι 25 χρονών, Γιώργο, και έχω πορεία πολύ μπροστά μου. Ωραία. Εγώ λοιπόν θέλω να μας κάνεις μια χάρη τώρα. Να βγάλω. Τι? Είσαι φοβερός. Θέλω είναι μια ωραία χάρη. Που νέο παιδί. Νέο παιδί και ασχολείται με ένα παραδοσιακό όργανο, βέβαια. Από ό,τι μάθαμε είσαι από τους καλύτερους. Θέλω μια χάρη. Θέλω να ακούσουμε για λίγα λεπτά τι έχασε ο Ριμπολόβλεφ και θα το ακούσουμε τσάμπα μέσα από τον αντένα εμείς τώρα. Λοιπόν, Εξάλλου τώρα επειδή εδώ έχουμε έναν με λεφτά,
Το Γεωργίου μπορεί να σου δώσει εδώ κάτι. Δεν ξέρω για 50. Κάτι θα σου δώσει ο Γεωργίου και από την κατάλαβη έχουμε λεφτά. Αυτή στην επικαιρότητα. Ωραία, λοιπόν, μάτε πάνε. Λάλα το λάλαμ, λάλα το βάρα. Που λέγεται στο χωριό μου. Εγώ θα χορέψω, παιδιά, δεν τραγουδάω. Χόρεψε εσύ, άντε. Δώσε τα Λάουρα όλα. Χόρεψε το καγελάκι, όμορφο μου κοριτσάκι. Τι καημός. Άιντε πες γεματιά τα καγγέλια και τρελαίνει στην παρέα. Ναι. Δεν σου κάνω τον Άγιο, αχ, αμάρτησα για μια νύχτα παράνομα, αχ, περπάτησα και δεν σου κάνω τον Άγιο, αχ, αμάρτησα Πάρα για μια πολύ. νύχτα παράνομα. Καλή Ωραία. συνέχεια. Λοιπόν. Απλώς ήθελα να τους δείσω το κλαρίνο. Είναι φοβερό. Αν έπαιζε τώρα αυτός μόνος, θα μας έκανε να κλάψουμε. Το κλαρίνο είναι πολύ δύσκολο όργανο. Πολύ δύσκολο. Εμένα Και παίζει ο να- αδελφός μου και κάθε φορά που παίζει Τι συγκινούμε χάρη θα πολύ. έπαιζες εσύ? Να παίξει λίγο μόνο στο ένα κομμάτι.